Παρακολουθώντας το συνέδριο των γιατρών ευνηδιάστηκα με την έννοια, αναρωτήθηκα τι θέλω εγώ εδώ. Με παρηγόρησε μόνο, θυμήθηκα ένα παλιό στιγμιότυπο που αναφέρει ένας μεγάλος άνθρωπος του αιώνα μας, ο Βέρνερ Χάιζενμπεργκ. Ο μεγάλος αυτός φυσικός που στέκεται δίπλα στον Αϊνστάιν στον αιώνα μας. Το είχαν καλέσει κάποτε οι κορυφαίες οικονομικές προσωπικότητες στον κόσμο. Μορφές δηλαδή οικονομικές πολύ πάνω από τις πολυεθνικές και πολύ πάνω από τους προέδρους και τους αρχηγούς κρατών κτλ. Οι οποίοι κάνουν ένα συνέδριο στη Νέα Υόρκη για να προγραμματίσουν την κίνηση του πλανήτη, την οικονομική και γενικότερα η κοινωνική και πολιτική για τα επόμενα 20 χρόνια. Ξέρετε πώς γίνονται αυτά. Είχα καλέσει λοιπόν αυτή η οικονομολόγη και τον Χάιζενμπεργκ. Το γράφει στο τελευταίο του βιβλίο που έγραψε στα απομνημονέματά του, Versailles und das Ganze λέγεται. Τον καλέσα λοιπόν εκεί, γίνανε όλες οι εργασίες που γίνανε οι οικονομολόγοι, δηλαδή συζητήσαν τα προβλήματα και κάναν τους σχεδιασμούς. Και στο τέλος έγινε και η καταληκτήρια τελετή, οι προπόσεις, τελείωσε κτλ. Χωρίς να τον ρωτήσουν τίποτε. Εκεί λοιπόν σήκωσε διακριτικά το χέρι σαν μαθητής και ήταν και δάσκαλος. Ο Χάιζενμπεργκ γύρασε στο μόνο μου. Λέει, κύριε συνέδρυπο, να σας ρωτήσω κάτι. Ευχαριστώ που λένε Herr Professor. Ήθελα, λέει, να μου εξηγήσετε γιατί με καλέσατε εμένα εδώ. Δεν με ρωτήσατε τίποτα. Συζητήσατε, δεν συμμετείχα σε καμία συζήτηση κτλ. Του απαντάει λοιπόν ο πρόεδρος διακριτικά και του λέει, κύριε Χάιζενμπεργκ, εσάς σας καλέσαμε για να παίξετε το ρόλο του ανθρωπές. Η φιλοσοφία και η φυσική, ήταν μεγάλος φυσικός αλλά και φιλόσοφος μαζί ο Χάιζενμπεργκ, ο ρόλος της αυτοδέσμης. Έτσι κάπως μου πέρασε και εμένα η ιδέα. Εάν δεν συνέδεα τους γιατρούς με τους φιλόσοφους, να το θυμηθούμε ελληνικά, οι μεδικοφιλόσοφοι, και γιατρός πραγματικός, ο γιατρός ο δίκαιος και ο άρτιος, και σήμερα κάνουν αυτή την τρομακτική ειδίκευση, εάν στερείται της φιλοσοφικής οπτικής μέσα στα προβλήματά του, κάτι δεν είναι ο δίκαιος και ο άρτιος. Εκείνο λοιπόν με δικαιολογεί για να μου δίνει δηλαδή στένος για να πω τα λίγα λόγια και θα σας πω αξιότιμοι συνδετημόνες, να θυμόμαστε και τα συμπόσια από τους Έλληνες. Το θέμα μου είναι ηθική εντροπία και παιδί, ή σε υπότιτλο και πιο ερμηνευτικά το ιδεώδες του ευδαιμονισμού της εποχής μας, η καταναλωτική κοινωνία δηλαδή, σαν ιδεώδες, σαν τρόπος ζωής, σαν αντίληψη ζωής και αγωγής και παιδείας και το παιδί. Θα το εστιάσω σε 4 πράγματα που σας τα δίνω προκαταβολικά για να έχετε ολόκληρο το φάσμα. Πρώτον, θα σας παρουσιάσω 2 νόμους, 2 μεγάλες προτάσεις του Ρουσό. Δεύτερον, θα εξηγήσω τι είναι ευδαιμονιστικό ιδεώδες. Τρίτον, θα εξηγήσω τι σημαίνει εντροπία, φυσική πρώτα, γιατί αυτός είναι νόμος της φυσικής, και ηθική στη συνέχεια, και πώς συσχετίζεται με το παιδί. Και το τέταρτον, εδώ θα φτάσουμε στα δύσκολα, στα τραγιά, θα διατυπώσουμε το αίτημα της ανάγκης της μεταστροφής όλων των αξιών του πολιτισμού μας, εάν θέλουμε να επιζήσει το παιδί, που είναι η ελπίδα του μέλλοντος, να επιζήσουν οι ερχόμενες γενναίες, να σωθεί ο πλανήτης. Διότι αν δεν γίνουν αλλαγές σε τέτοια στοιχεία και σημεία υποβάθρου, αξιότιμοι συνδετημόνες, βλέπουμε με γυμνό θαλμό ότι ο άνθρωπος ξεκληρίζεται πάνω στο πλανήτη. Λοιπόν, το πρώτο. Ο Ρουσό, καθώς γνωρίζετε από την πείρα την εγκυκλοπαιδική σας γνώση, είναι ο μεγαλύτερος παιδαγωγός του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Όλοι οι παιδαγωγοί μετά το Ρουσό δεν αρκούν, δεν φτάνουν να πουλήσουν ούτε τα υποδήματα. Δεν ήταν μόνο παιδαγωγός, είναι και μεγάλος φιλόσοφος. Και να κατανοηθεί πόσο μεγάλος παιδαγωγός και φιλόσοφος είναι, αρκεί να θυμίσουμε το γεγονός που του κατηγόρησε η ιστορία ότι αυτός εγέννησε τη Γαλλική Επανάσταση. Μαζί βέβαια με τους άλλους διαδοξητές 2-3, αλλά η βασική μονάδα είναι ο Ρουσό, εγέννησε τη Γαλλική Επανάσταση, το μεγαλύτερο γεγονός του νεότερου κόσμου και του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Λέει λοιπόν ο Ρουσό σε σχέση με την αγωγή και σε σχέση με το παιδί. Το να μειώνεις τις ανάγκες του παιδιού
σημαίνει ότι αυξάνει τη δύναμή του. Ή, πιο μαθηματικά διατυπωμένη η πρόταση, όσο περισσότερο μειώνεις τις ανάγκες του παιδιού, τόσο περισσότερο αυξάνει τη δύναμή του. Η μία πρόταση. Η δεύτερη πρόταση, πάντα επάνω στην ίδια οπτική, μας λέει ότι ο άνθρωπος φυσιολογικά μαθαίνει να υποφέρει σε όλη του τη ζωή και πεθαίνει ήρεμος. Η δεύτερη αυτή πρόταση σημαίνει ότι η ζωή μας, του κάθε ανθρώπου, μιλάμε για τον Homo universalis, τον Homo eternus, όλους τους ανθρώπους. Η ζωή μας είναι τότε στη σωστή της τροχιά, όταν κάθε μέρα αντιμετωπίζουμε πρόσθετες δυσκολίες και εμπόδια, και αυτά τις δυσκολίες και τα εμπόδια μπορούμε και τα κάνουμε σκαλοπάτια. Είναι δηλαδή, έχει μέσα της το στοιχείο της δοκιμασίας, του αγώνα και της λύπης. Βασικά της λύπης. Και όσο περισσότερο προχωρούμε έτσι, αυτή είναι η οδηγία της φύσης. Ο άνθρωπος φυσιολογικά μαθαίνει να υποφέρει σε όλη τη ζωή και πεθαίνει ήσυχος. Για να φτάσουμε να μας βρει εκείνη η φρικτή στιγμή, ανάθυμος εννοώ, αυτή η φοβερή στιγμή που δεν θα ξεφύγει κανένας μας, ο θάνατος για τον καθένα μας στέκεται έξω την πόρτα του σπιτιού μας, κάτω από το χαλάκι υποδοχής, είναι μια φοβερή οσιά διπλωμένη, συσπηρωμένη και μας περιμένει, αγαπητοί μου φίλοι, δεν θα ξεφύγει κανείς. Εκείνη λοιπόν η στιγμή να μας βρει ισομέτρικους και χωρίς αυτή την πορεία, τη δυσκολία και της ανάβασης, δεν θα μπορέσουμε να φτάσουμε σύμμετροι σε αυτή τη φοβερή στιγμή. Όπως ακούσατε, τονίζει την ανάγκη να μειώνουμε τις ανάγκες στο παιδί. Δηλαδή, το εντελώς αντίθετο, κάθε